Κάθε μέρα με το νου μου σκαρώνω πολλές ταινίες. Τα ερεθίσματα είναι τόσα που αρκεί να αφιερώνεις την κάθε στιγμή λίγο χρόνο παρατηρώντας τις λεπτομέρειες. Από όλη αυτή την πληθώρα των ερεθισμάτων, κάποιες στιγμές είναι τόσο δυνατές ώστε σε αναγκάζουν να ασχοληθείς με αυτές. Δεν χρειάζεται να τις καταγράψεις. Τριχνούν μέσα στο μυαλό σου και επανέρχονται διαρκώς. Μια τέτοια περίπτωση είναι και αυτή εδώ η ταινία. Ήταν Αύγουστος του 12 όταν επισκέφτηκα για πρώτη φορά τον Άι Λαβρέντη. Ταξίδεψα από τη Θεσσαλονίκη στο Βόλο με το κτέλ και από εκεί προς τα ορεινά του Πηλίου με το αυτοκίνητο. Η θεία Κωνσταντίνα και ο θείος Στάζος παρακολουθούσαν τα εργαστήρια του μουσικού χωριού. Φιλοξενήθηκα στο αρχοντικό Ιωαννίδη. Εκ πρώτης όψεως φαίνεται παραμελημένο. Τα τελευταία 10 περίπου χρόνια κατοικείται περιστασιακά. Σύντομα ανακάλυψα ότι ο Ι.Δ. Ιωαννίδης ήταν συγγραφέας και αυτό το υποδηλώνει κάθε γωνιά του σπιτιού. Μα τι είδους συγγραφέας ήταν? Δεν είχα ακούσει ποτέ πριν γι' αυτόν. Απέναντί μου έχω ένα μεγάλο παράθυρο και πολλές φορές κάθομαι και σκέφτομαι και βλέπω χωρίς να κοιτάζω, ή μάλλον κοιτάζω αλλά χωρίς αυτά που βλέπω να τα βλέπω εκείνη τη στιγμή. Βλέπω πράγματα που είδα πριν χρόνια, δηλαδή βλέπω με τα μάτια της μνήμης μου και τότε λέω αυτό καλό είναι να το γράψω. Ας πούμε για ένα γαλάζιο μολύβι. Θυμήθηκα κάποτε που συνάντησε έναν συνάδελφο, ήταν στον Άγιο Φραγκίσκο τότε που είχα βρεθεί για σπουδές και μου είπε, ξέρεις, αυτό και αυτό έγινε. Βρεθήκαμε με ένα Ιταλό εχθρό, χωρίς να γνωριζόμασταν, είμαστε εχθροί και ξαφνικά βρεθήκαμε να είμαστε φίλοι και μου είπε την ιστορία με ένα περιστατικό που ύστερα από χρόνια με συνάρπασε τόσο που κάθισα και έγραψα την ιστορία με το γαλάζιο μολύβι. Έτσι πολλές φορές ξεκινάνε τα βιβλία μου. Σκέφτομαι ξαφνικά τι έγινε με ένα άλογο που σε ένα χωράφι κινδύνεψε να πνιγεί επειδή είχε τυλιχτεί το σκηνή γύρω από το λαιμό του και ύστερα από 14-15 χρόνια κάθομαι και γράφω την ιστορία με το άσπρο άλογο. Νομίζω ότι τον επηρέασε μία δασκάλα. Όταν ήταν στο Πανεπιστήμιο Θεσσαλονίκης, είχε γράψει ένα βιβλίο που λεγόταν «Παραλλαγές», ένα τέτοιο πράγμα, δηλαδή για μεγάλους. Και αυτή η δασκάλα του είπε «Γιάννη, πρέπει να κάνεις και κάτι για τα παιδιά. Έχεις χρέος να κάνεις και κάτι για τα παιδιά αφού μπορείς και γράφεις». Και δεν ξέρω, λέει, γιατί με επηρέασε αυτό το πράγμα. Και όταν πήγα στο σπίτι, κάθισα και σκεφτόμουν τι είναι αυτό που θα άρεσε στα παιδιά να κάτσω να το γράψω. Και θυμήθηκε ένα άλογο. Όταν είχε πάει, λέει, το 52, είχε πάει σε ένα χωριό και εκεί πέρα ήταν ένα άλογο, είδε ένα άλογο σε ένα χωράφι που παρολίγο να πνιγεί με το σκηνή που του είχαν βάλει. Αυτό λοιπόν ανέπτυξε, είδε ότι άρεσε και έκανε ένα ολόκληρο βιβλίο με τον τίτλο «Άσπρο άλογο». Πάντα πιστεύω ότι τα βιβλία για παιδιά δεν πρέπει να κραυγάζουν ότι εμείς είμαστε για παιδιά. Όχι, πρέπει να είναι ένα κείμενο το οποίο να απευθύνεται στην παιδικότητα που κρύβεται μέσα σε κάθε άνθρωπο. Δηλαδή να είναι κείμενο το οποίο να επικοινωνεί με την παιδικότητα, όχι την ηλικιακή, αλλά την ψυχική, τη συναισθηματική. Αυτό λοιπόν είναι ο Γιάννης, ο οποίος ήταν ένα μικρό παιδί στην ουσία, αλλά πάρα πολύ συνειδητοποιημένο παιδί. Δεν δείχνει, δεν λέει πήγαινε προς τα εκεί. Λέει μερικά πράγματα, όσο μπορεί διασκεδαστικά, με ποιότητα όμως, και άστο το παιδί να πάρει ό,τι θέλει από αυτό. Το χειμώνα που ακολούθησε, άρχισα να ψάχνω για οποιοδήποτε στοιχείο σχετικά με τον ΙΔ. Οι πρώτες πηγές ήταν το αρχείο της Λιτός και 2-3 βιβλία του στη Δημοτική Βιβλιοθήκη.
Θυμάμαι ότι ήμουν ένα παιδί που οι γονείς μου δεν ξέρανε γράμματα καταρχήν και είχαν καημό να μάθω γράμματα, και ήρθε ο πόλεμος. Η κατοχή 4 χρόνια σταμάτησε κάθε επικοινωνία με το βιβλίο και μετά από τα 4 αυτά χρόνια ξανάρχισα σαν ένα αγράμματο παιδί που πρωτοπάει σχολείο να μάθει την αλφαβήτα. Και μετά ακολούθησε μια προσπάθεια μεγάλη στο να καλύψω αυτό το κενό και δεν ξέρω, ποτέ δεν φανταζόμουν ότι θα έφτανα στο σημείο να γράψω βιβλία τα οποία θα βρισκόταν άνθρωποι να τα εκδώσουν, ας πούμε. Γιατί αυτό είναι το πιο σημαντικό σήμερα. Δεν να γράφει κανείς, αλλά να έχει ανθρώπους που θα μπορούν να διακινδυνεύσουν τα λεφτά τους και να τα κυκλοφορήσουν. Τα βιβλία του νομίζω ότι περιγράφουν τη δική του τη ζωή. Όχι με την έννοια της αυτοβιογραφίας τόσο αυτό, όσο τον τρόπο με τον οποίο έβλεπε τα πράγματα. Και μετέτρεπε τη ζωή και τον τρόπο αντιμετώπισης της ζωής, την ιδεολογία του δηλαδή, τη μετέτρεπε σε ηθιστόρημα. Θεωρώ ότι είναι και ένας δύσκολος συγγραφέας ο πατέρας μου, με την έννοια ότι είναι μια στάση ζωής που δεν είναι απαραίτητα, ας πούμε, ξέρεις, για να διαβαστεί όσο για να μεταδώσει την εμπειρία του. Μπορεί να έχει και μια δυσκολία, δεν είναι απαραίτητα για παιδιά δηλαδή, έχει μια ιδιοτυπία, δεν είναι παιδικός συγγραφέας. Θα δείτε τα βιβλία του, στο τέλος όταν κλείνεις κάθε κεφάλαιο σου αφήνει ένα ηθικό συμπέρασμα που λες εγώ το έχω αυτό. Και αυτός ήταν ο συγγραφέας όχι για τα παιδιά και για τους μεγάλους. Τα βιβλία του ναι μεν συγκαταλέγονται κάτω από την παιδική λογοτεχνία, πλην όμως ήταν για όλους, μικρούς και μεγάλους. Μια μέρα, εκεί που έβγαζε νερό από ένα πηγάδι, ήρθε κοντά της ένας άντρας που δεν είχε ούτε μαλλιά ούτε μιλιά και είχε στα χέρια του ένα άσπρο τριαντάφυλλο. «Αυτός είναι το Βασιλόπουλο», σκέφτηκε η κοπέλα, και ετοιμάστηκε να του δώσει νερό να πιει, χωρίς ακόμα να της το ζητήσει. Εκείνος τότε θύμωσε και κόντεψε να τη ρίξει στο πηγάδι. Τρόμαξε η κοπέλα και τραβήχτηκε πέρα από το πηγάδι. Έτσι γλίτωσε. Ο άντρας, που φαινόταν ότι δεν είχε ούτε μυαλά σωστά, ούτε μαλλιά, ούτε μιλιά, της πέταξε το τριαντάφυλλο και έφυγε. Και ενώ η κοπέλα δεν ήξερε τι να σκεφτεί, το τριαντάφυλλο μίλησε και της είπε: «Καλά να πάθεις, αφού δεν ήξερες ότι ένα τριαντάφυλλο χωρίς κοτσάνι σημαίνει πως δεν υπάρχει αγάπη». Αυτό λοιπόν το εντελώς ιδιότυπο, ιδιόμορφο το οποίο έφερε στη λογοτεχνία την παιδική, νομίζω ότι είναι εκείνο που κρατάει τα βιβλία του ζωντανά. Δεν ξέρω, γιατί ζούμε σε μια εποχή που αν ο ίδιος δεν ζεις, να βοηθάς να πεις από το έργο σου, να το περασπίζεσαι και να το προωθείς, κάπου ξεχνιούνται τα πράγματα, ξεχνιούνται στο σήμερα. Στην ιστορία όμως δεν ξεχνιούνται. Νομίζω λοιπόν ότι το έργο του Ιωαννίδη είναι ένα έργο το οποίο σφράγισε τη δεκαετία του 80 και τη δεκαετία του 90 την παιδική λογοτεχνία και ήδη έχει μπει μέσα στην ιστορία της και δεν θα ξεχαστεί ποτέ. Πάντοτε είχα την απορία γιατί δεν έγραφε Ιώτα Ιωαννίδης. Έγραφε Ιώτα Δέλτα Ιωαννίδης. Και τον είχα ρωτήσει γιατί βάζεις Ιώτα Δέλτα Ιωαννίδης. Λέει επειδή είναι πάρα πολλοί Ιωαννίδες και τότε ήταν αυτός της Χούντας. Φοβερός αυτός τύπος. Γι' αυτό μου λέει το βάζω, για να ξεχωρίζω μέσα. Και το είχε πάρει από το Ιώτα Μη Παναγιωτόπουλος. Από εκεί. Αλλά ήταν γνωστός σε όλους τους φιλολογικούς κύκλους, σε όλους τους παιδαγωγικούς, σε όλους τους εκπαιδευτικούς ως Ιώτα Δέλτα. Και όχι το Ιωαννίδης, Ιώτα Δέλτα τον ξέρανε. Και βεβαίως όλοι ξέραμε ότι ήταν Ιώτα Δέλτα Ιωαννίδης. Από όλα τα βιβλιοπωλεία της Θεσσαλονίκης βρήκα μόνο ένα βιβλίο του, και αυτό από δεύτερο χέρι. Τα απομνημονεύματα ενός αυτοκινήτου. Άρχισα να το διαβάζω με μεγάλη λαχτάρα. Από τις πρώτες και όλες σελίδες φανταζόμουν ήδη τα πλάνα της ταινίας. Ένα Τεσεβό ή καλύτερα ένα Citroën Dian τριγνάει στην Ελλάδα και έχει τόσες ιστορίες να μας πει. Ο Γιάννης ήταν πάντα ένας άνθρωπος που ταξίδευε, είτε με το μυαλό του, είτε με την πένα του, είτε κυριολεκτικά. Από τη μία άκρη της Ελλάδας στην άλλη, ακολουθώντας τον εαυτό του, τη γυναίκα του, τα παιδιά του, τα βιβλία του, τις ιστορίες του, τα ταξίδια του. Νομίζω ότι το Τεσεβό ήταν ουσιαστικά... Αυτό το Τεσεβό ήταν σαν να ήταν ο ίδιος ο Γιάννης.
Αυτό είναι ταλαιπωρημένο αυτοκίνητο. Φοβερό δηλαδή μέσα έβλεπες ότι δεν ξέρω ποντίκια δεν είχε πάρει. Αλλά ήταν όπως ήταν ο Γιάννης, δεν τίποτε φτιαχτό δεν είναι. Το άφηνε όπως ήταν. Ήταν μια εικόνα φοβερή. Από την Κρήτη ξεκινούσαμε για να πάμε στον Άγιο Λαβρέντιο και ήταν το αυτοκίνητο πάντα, όχι γεμάτο. Εντάξει, ήταν και μικρό αυτοκίνητο, αλλά με βάζανε να κάθομαι. Δεν υπήρχαν καθισματάκια ασφαλείας. Και δεν λέω πολύ μικρή, αλλά και αργότερα που στρώνανε, ας πούμε, ρούχα και πράγματα και καθόμουν πάνω στα πράγματα. Το κεφάλι μου έφτανε στην οροφή για να εξοικονομήσουν χώρο και να μεταφέρουν όσο το δυνατόν περισσότερα πράγματα. Είχαμε τα σκυλιά, γάτες κάποιες φορές. Και ήταν τρομερή κατάσταση, δηλαδή. Όχι πολύ ευχάριστη. Η μητέρα μου έλεγε δεν μπορώ άλλο αυτή τη ζέστη σε αυτό το αυτοκίνητο. Δεν είχε φυσικά air condition, είχε ένα καλοριφέρ, ας πούμε, που ήταν και αναμυστήρας και υπερθερμενόταν, δεν λειτουργούσε και λοιπά. Ήταν λίγο ζεστό. Βούιζε κιόλας. Εντάξει. Αυτό που άρχισα να ανακαλύψω το περασμένο καλοκαίρι είναι ότι ο Ιωαννίδης υπήρξε και δάσκαλος. Και μάλιστα από τους δασκάλους εκείνους που φωτίζουν τις ζωές των μαθητών τους. Ένα κείμενο του Κωστή ήταν η αφορμή για αυτήν εδώ την ταινία. Έτσι αποφάσισα, μετά από 2 χρόνια, να πάω να τον συναντήσω στην Κρήτη. Ο Ι.Δ. Ιωαννίδης, λοιπόν, πρωτοήρθε ως καθηγητής το 1965 στην Παιδαγωγική Ακαδημία Θεσσαλονίκης. Μετά που η Χούντα έκλεισε όλες τις ακαδημίες των μεγάλων αστικών κέντρων, διότι ήθελε το δάσκαλο αμόρφωτο και μακριά από τις κοινωνικές διεκδικήσεις, πήγε στην Παιδαγωγική Ακαδημία Αλεξανδρούπολης. Εδώ έδωσε φυσικά το στίγμα του ποιος ήταν και τι παιδαγωγός ήταν. Είχε γυρίσει τον κόσμο, είχε πάει στην Αμερική με υποτροφίες Fulbright και τέτοια, αλλά ήταν και αντιδραστικός και ενώ τον είχαν διορίσει και δίδασκε παιδαγωγική ψυχολογία, νομίζω, στην Αλεξανδρούπολη, κάτι συνέβη και τον εξωπέταξαν. Ήρθε λοιπόν σε σύγκρουση με το Ρούσκα. Νομίζω ήταν ο διευθυντής της εκεί Ακαδημίας, πάντως καθηγητής ήταν, ο οποίος σε ανυποψία στο χρόνο έκανε, ας το πούμε, επισκέψεις εντός εισαγωγικών στα σπίτια των φοιτητριών. Αυτό δεν μπορούσε να το ανεχτεί ο Ι.Δ. Ιωαννίδης, ήρθε σε σύγκρουση μαζί του και επειδή ο Ρούσκας ήταν άνθρωπος της τότε κατάστασης, της Χούντας, πήρε δυσμενή μετάθεση για το Ηράκλειο Κρήτης. Εκεί κάθισε 11 χρόνια και έκανε τους πιο αγαπημένους και τους πιο καλούς μαθητές. Μιλούσε πρώτα απλά, με απλά παραδείγματα. Και εδώ θα θυμηθώ τον Παπανούτσο που ήρθε κάποτε στην Ακαδημία και μας είπε ότι όταν πήγε σε ένα χωριό και μίλησε στους κατοίκους του χωριού έτσι απλά, είπαν όλοι «Μα αυτός μιλάει σαν και εμάς». Λοιπόν, ο Γιάννης μιλούσε σαν και εμάς και γι' αυτό μιλούσε στην καρδιά μας. Τον ενδιέφερε πώς θα καθόριζε την διαδρομή του φοιτητή, δηλαδή πώς θα μεταλαμπάδευε ένα ήθος διδακτικό. Και το έκανε με πάρα πολλούς τρόπους. Έθετε ερωτήματα τα οποία δεν ήταν συνήθη, είτε μέσα από την ύλη, και που κάποιος φαινομενικά θα νόμιζε «Μα τι σχέση μπορεί να έχουν αυτά», και όμως αυτά να ήταν η καρδιά των παιδαγωγικών ερωτημάτων. Ενώ ήταν βουτυγμένος μέσα στα βιβλία και μέσα στη γνώση, δεν υπήρχε καμία επιτίδευση πίσω από αυτό το πράγμα, ούτε μπροστά από αυτό το πράγμα, και ποτέ δεν επικαλούνταν τη γνώση σε επίπεδο ακαδημαϊκό για να σου περάσει, ας πούμε, αυτό το υλικό που είχε, αλλά σου μετέδιδε, ας πούμε, αυτό το φως της γνώσης και την όρεξη να ψάξεις και να βρεις πράγματα μέσα από τα προσωπικά του βιώματα και πάλι. Γκρέμισε την αποκαθέδρας διδασκαλίας. Ήταν ο αντιαυταρχικός, ο δημοκρατικός δάσκαλος. Δίδασκε με ένα πρωτότυπο τρόπο. Ψαχνόταν πώς να βρει κάθε μέρα μια άλλη λύση
ανάλογα με το γνωστικό αντικείμενο, ανάλογα με τους μαθητές του και ιδιαίτερα με εμάς που είμαστε οι φοβισμένοι σπουδαστές στην περίοδο εκείνη 71, 72, 72, 73. Πολλές φορές κάνοντας αυτή τη σκέψη, λέω ευτυχώς που δεν τον απέλυσαν. Τι θα χάναμε. Στο Ηράκλειο τέλη Ιουλίου επικρατούσε καύσωνας. Η αγάπη και η φιλοξενία που συνάντησα όμως εκεί μου έδωσαν και ακόμα μου δίνουν μεγάλη δύναμη για τη συνέχεια. Άλλωστε, είχα την ευκαιρία να πραγματοποιήσω και ένα προσκύνημα το οποίο είχα από καιρό ονειρευτεί. Το 1982, με την αποχώρηση του διευθυντή, έγινε διευθυντής ο Γιάννης. Βγήκε ένας νόμος του Κουτσόγιοργα και δεν μπορούσε να το πιστέψει ότι έβγαλε ένα νόμο το 1982 ο Κουτσόγιοργας σαν υπουργός εσωτερικών τότε, όπου καταργούσε τις θέσεις των γενικών διευθυντών. Και μεταξύ αυτών και το Γιάννη. Το Γιάννη, ο οποίος τότε ήταν 50 χρονών και θα μπορούσε άνετα να προσφέρει άλλα 10-15 χρόνια δηλαδή η εκπαίδευση πιστεύω ότι έχασε πάρα πολύ από την απουσία του Γιάννη από τα διδακτικά θρανία, από την έδρα. Από την άλλη μεριά τον κέρδισε φυσικά, τον κέρδισαν τα παιδιά. Τον κέρδισαν τα παιδιά μέσα από τα βιβλία του. Να στραφούν οι νέοι δάσκαλοι όχι στην παιδαγωγική του Ιωαννίδη. Γιατί παιδαγωγικές έχουν γράψει κι άλλοι. Να στραφούν και να διαβάσουν το έργο του σε παιδικό βιβλίο. Να δουν τα μηνύματα που δίνει στο δάσκαλο από εκεί μέσα, ανθρωπιάς, κοινωνικής αλληλεγγύης με το άσπρο άλογο, την προβολή, το ανέβασμα στο επίπεδο που πρέπει και τη σχέση που πρέπει να έχουν τα παιδιά με το ειδικό άτομο, το Χρυσαφένιο Τόξο, τη σχέση που πρέπει να έχουν οι μάνες με τα παιδιά, το κορίτσι με τις δυο μητέρες, όπως επίσης τη συμπεριφορά που πρέπει να έχουν οι δάσκαλοι προς τα παιδιά, το χωρίς κουτσάνι. Ακολουθώντας πάντα τα χνάρια και τις ιστορίες του Τιάν, βρέθηκα στην Πάτρα, όπου συνάντησα τον ακαδημαϊκό Ηρακλή Καλέργη. Ακόμα ένας άνθρωπος μου μίλησε εκτός κάμερας με τόση θέρμη και σεβασμό για το ΙΔ, με τόση αγάπη για το Γιάννη. Επόμενος προορισμός η Αθήνα. Σε ένα μπαλκόνι κάπου στην Κηφισιά συνάντησα τη Φουντουκιά, μια γλυκύτατη γιαγιά. Υποσχέθηκα να την ξανασυναντήσω 20 κιλά ελαφρύτερος. Μου έγραφε γράμματα και όταν δεν τον έφτανε το χαρτί, αφού έγραφε γύρω-γύρω στο χαρτί, έγραφε μετά και στον εξωτερικό φάκελο. Και έβλεψα ζωή γραμμένα και στον εξωτερικό. Δηλαδή αυτό ήταν κάτι που δεν συμβαίνει βέβαια τακτικά. Το να σου έρχεται φάκελος και απ' έξω να έχει γράμματα και αποτελειώματα από εσωτερικές γραφές. Είχε τόση μανία εντός εισαγωγικών με το γραπτό λόγο, που θυμάμαι υπηρετούσα στην Αθήνα και του έστειλα ένα γράμμα ημέρα Δευτέρα. Πήγα το πρωί πριν το σχολείο και το έδωσα στο ταχυδρομείο. Ξέρετε πότε ήρθε η απάντηση? Την Τετάρτη. Δηλαδή πήγε την Τρίτη, το διάβασε, μου απάντησε, το έστειλε την Τρίτη και την Τετάρτη το είχα εγώ. Δηλαδή πήγαινε στο σταθμό αυτοκινήτων. Είχε περιθώριο, ξέρω εγώ. Καθόταν, έγραφε μια επιστολή. Πήγαινε στο ταχυδρομείο. Την ίδια στιγμή με πήρε το γραμματέα και την πουλούσε και έφυγε. Ήταν τέτοιος άνθρωπος.
δεν το πολύ σκεφτότανε, έπαιρνε το γράμμα, μπορούσε να απαντήσει άμεσα σε 2 γραμμές, μπορεί να μην έδινε σημασία στην καλλιγραφία ή στο αυτό. Σημασία έχει ότι ήθελε άμεση ανταπόκριση σε αυτόν που του έγραφε και έστελνε χιλιάδες γράμματα. Και ήθελε πάρα πολύ, όταν είχα πάει εγώ στην Αμερική το 1996 να δουλέψω σε μια κατασκήνωση, είχε γίνει εκεί ένα πολύ περίεργο, ενώ η τοποθέτησή μου ήταν για την Νέα Υόρκη, με τράβηξαν στο Σιάτλ, ενώ τέλος πάντων δεν έπρεπε να γίνει, ήταν κατά κάποιο τρόπο δική τους παρατυπία, με πήραν στο Σιάτλ, που ήταν το μέρος που είχε πάει ο πατέρας μου. Από όλη την Αμερική δηλαδή βρέθηκα να φιλοξενούμε τα Σαββατοκύριακα από την οικογένεια που τον φιλοξενούσε εκείνον ως φοιτητή. Δηλαδή δεν είχε πιθανότητα αυτό να συμβεί. Και είχε φοβερό ενδιαφέρον, έχω όλη την αλληλογραφία κρατήσει, που μου έστειλε γράμματα. Να του απαντήσω πώς τους βρήκα, τι είπανε, τι κάνανε. Φυσικά καθόλου όχι για κουτσομπολιό, ήταν αυτή, ήθελε να συμμετέχει. Πώς είναι το σχολείο και αυτή η δασκάλα και πώς σου φαίνεται και τι είναι το ενδιαφέρον εκεί. Και αυτό το έργο, ποιο έργο παίζεται στους κινηματογράφους. Δηλαδή ότι κάπου δεν του έφτανε η δική του ζωή, ήθελε να συμμετέχει και στον άλλον. Τον γέμιζε πολύ αυτό. Ακαταπαύστος, όπως έλεγε και ο Κάλμος. Έγραφε, μόνο που ίσως εν βία γράφοντας ήταν τρομερά δυσανάγνωστος. Καλά, δεν τα βγάζε στα γράμματά του, ήταν, να το πω, άρτζι μπούρτζι και λουλάζ. Αλλά όμως η προσπάθεια να καταλάβεις τι λέει, μα τι λέει εδώ, τι λέει, ήταν και αυτή ένα μέρος του παιχνιδιού. Ναι, έγραφε πολύ άσχημα γράμματα, αλλά έγραφε πολύ συμπαθητικά, πολύ ωραία. Τα μάντευες δηλαδή, επειδή ήξερες το χαρακτήρα του. Μάντευες τι θέλει να σου πει. Είχε στο σπίτι αυτή την τεράστια δαμασκηνιά, πέφτανε αυτά. Τα μάζευε ο Γιάννης και έκανε μαρμελάδες, κάτι σε χύτρες, ανακάτευε, ήταν τσαπατσούλης. Πολύ τσαπατσούλης ήταν. Λοιπόν... Στην Αθήνα συνάντησα και τον Κώστα, παιδικός φίλος της Λιτός. Σαν παιδί στην Κρήτη έζησε από κοντά τη μαγική, όπως μου είπε, ατμόσφαιρα της οικογένειας Ιωαννίδη. Έχω στο μυαλό μου και μια εικόνα. Είναι μια ιστορία που η Λιτό πρέπει να την ξέρει κατά το ήμιση. Νομίζω ήταν Τετάρτη Δημοτικού όταν έγινε αυτό, όπου πλησιάζανε οι Χριστούγεννα, η Πάσχα και ήταν περίοδος διακοπών όπου ο Γιάννης έπαιρνε την οικογένεια και πηγαίνανε στον Άγιο Λαβρέντιο που ήταν ο αγαπημένος του τόπος, στο εξοχικό τους, και είχαμε κάνει μια συζήτηση με τη Λιτό και νομίζω ότι είχαμε καταλήξει, μου είχε προτείνει να με φιλοξενήσουν στον Άγιο Λαβρέντιο. Ήταν για μένα και το πρώτο ταξίδι σε μικρή ηλικία χωρίς τους γονείς μου. Και όπως όλη η ιστορία αυτή με την οικογένεια Ιωαννίδη ήταν ένα παραμύθι, για μένα ήταν, ξέρω εγώ, άλλο ένα παραμυθένιο ταξίδι το να πάμε. Το είχα φτιάξει πάλι στο μυαλό μου και τον Άγιο Λαβρέντιο, όπως είχα φτιάξει στο μυαλό μου την ιστορία με την οικογένεια και το σπίτι στην Κρήτη. Και το προετοίμαζα, το φανταζόμουν και ήμουν και πολύ χαρούμενος. Για κάποιο λόγο που ποτέ δεν κατάλαβα, αντί να πάρουν εμένα, προτίμησαν ή, εν πάση περιπτώσει, προέκυψε να φύγουν με την τρίτη της παρέας, την Ελένη, που ήταν η φίλη της Λιτός. Και θυμάμαι τον εαυτό μου τη μέρα που φεύγανε, επειδή το σπίτι που μένανε και το δικό μου που μέναμε στην Νέα Γειτονιά ήταν πολύ κοντά στο λιμάνι. Είχα ξυπνήσει νωρίς το πρωί, σαν να έφευγα εγώ δηλαδή. Ανηφόρησα το δρόμο που χώριζε το ένα σπίτι με το άλλο και έμεινα σε μια γωνία βλέποντας το βάθος έξω από το σπίτι της Λιτός, τον Ντεσεβό, το οποίο ήταν γεμάτο πράγματα, είχε και νομίζω και στην οροφή, ήταν γεμάτο με βαλίτσες και έδειχνε ότι κάποιοι ετοιμάζονται κάπου να πάνε για διακοπές και νομίζω ότι τους είδα να απομακρύνονται και αυτή η εικόνα μου είχε μείνει, ότι έφυγε η Ελένη στη θέση μου και δεν πήγα εγώ ποτέ μαζί τους στον Άγιο Λαβρέντιο. Αν σου πω λοιπόν τώρα ότι, γιατί μεγαλώνοντας, έχει πολύ πλάκα όλο αυτό τώρα που το σκέφτομαι, μεγαλώνοντας, ενώ έχω ταξιδέψει αρκετά στην Ελλάδα, ένα μέρος που δεν έχω πάει ποτέ και πάντα έλεγα, απαντώντας σε όσους μου έλεγαν γιατί, είναι το Πήλιο, και πάντα έλεγα ότι το φυλάω για μια πολύ ειδική περίπτωση στη ζωή μου για να πάω εκεί. Νομίζω ότι είναι το αποθυμένο μου, ότι δεν έχω πάει ποτέ στο Πήλιο γιατί δεν πήγα τότε.
Οπότε νομίζω ότι με έχει σημαδεύσει αυτό το πράγμα από τότε. Και απλά το καταλαβαίνω τώρα που σου δίνω αυτή τη συνέντευξη. Φτάνοντας προς το τέλος αυτού του ταξιδιού, ο δρόμος με έβγαλε στη Δράμα. Εκεί συνάντησα τον Δημήτρη, ο οποίος ευθύνεται κατά έναν τρόπο για τα απομνημονεύματα του Ντιάν. Μου έστειλε μια επιστολή, όχι αυτή, ναι, είπαμε, η 30 σελίδα. Τα γράμματά του, αν μπορεί να βγάλει στην τελευταία. Εγώ το απήντησα τότε, είπαμε, για να σπάσουμε πλάκα, ας πούμε, με αυτό εδώ το πράγμα. Είχαμε πλάκα μας, αυτό τώρα είναι επιστολή. Γιάννη οδηπορικών εις Ολύμπου παρυφάς, με τα λόγου και εικόν όπισθεν προφίλ αμφάς. Και λέει μαθών για σεμινάριο Γιάννης εκ Πάτρας Σφέρδη, με τα συζύγου του ρητός, τον Τεσεβό υπέβη. Αυτό εδώ το κομμάτι πήρε και έβαλε στο βιβλίο, νομίζω. Ναι. Τέλος, με τα επισκευάς και αντικαταστάσεων εξαρτημάτων πλήθους, δια Ντεσιβόου ήθος και αμετρήτων στάσεων, κυράτου και αφέντη, ταλέπορους με ασφαλής φέρνει στον αηλαβρέντη. Τρέχουν εις προϋπάντησιν η γάτα τους, οι σκύλοι, ομού και πλήθος χωρικών, γείτονες κι άλλοι φίλοι. Κρεμούν στο αυτοκίνητο Στέφανον Διανίκη και εις τον οδηγήσαντα εν μέγα διοραδίκη. Πήγαν για τρώγαν διοραδίκια εκεί. Τελευταία στάση της ταινίας είναι και η ίδια η αφετηρία της, ο Άι Λαβρέντης. Και έτσι κλείνει ένας κύκλος. Εκεί συνάντησα τη Λιτό, το Θήμιο, το Μάνο, το Χρυσόστομο, τη Μαρία. Με καλοδέχτηκαν όλοι με ενθουσιασμό και όλα τα σπίτια του χωριού ήταν ανοιχτά. Άγιε μου Λαβρέντη, έρχομαι σε σένα, κοίταξε και εμένα, το Λέον και το Τιάν. Φτάνουμε κοντά σου, στα δέντρα στη σκιά σου, τρέχουνε τα ριάκια, χορεύουν τα νερά. Άπλωσε στα κλαριά σου όλα τα αρώματά σου, για να μου τραγουδήσουν ο ήλιος στα πουλιά. Κάθε φορά που θα έρθω μοιάζει με παραμύθι, που όλα ζωντανεύουν και αποκτούν λαλιά. Συνέχισε η επικοινωνία μας, η αλληλογραφία, η τηλεφωνική, ώσπου μια μέρα, καλοκαίρι, μήνας Αύγουστος, ήρθε ένα θλιβερό μήνυμα, ένα τηλεφώνημα. Στην άλλη άκρη ήταν η Λιτό. Πού είναι ο κύριος Μαυρικάκης? Δεν είναι εδώ. Ο μπάς μου έφυγε. Τι? Έφυγε. Ήρθε το μεσημέρι. Λέει, πέθανε ο Ιωαννίδης. Άμα. Λες και πέθανε ο πατέρας μου, η μητέρα μου που ζούσε τότε. Δυστυχώς δεν μπόρεσα να πάω. Δεν μπόρεσα να διασχίσω τη θάλασσα και τη στεριά. Όμως κάποιοι άλλοι φίλοι, όπως ο Δημήτρης και κάποιοι άλλοι, πήγαν και κατεβόδωσαν τον αξέχαστο δάσκαλο. Ετοίμαζε εκείνη μια θεατρική παράσταση με έργο δικό του. Μια χαρά ήταν ο άνθρωπος, έτσι ζωντανός, περιμέναμε όλη την παράσταση και ανέβηκε αυτό το καλντηρίμι για να ειδοποιήσει τον ηλεκτρολόγο να έρθει να φωτίσει, ξέρω εγώ, τη σκηνή και έμεινε. Ανέβηκε βέβαια πολύ γρήγορα, αντάλλα μεσημέρι. Είχε φάει εντωμεταξύ καλά. Είχε 2-3 ποτηράκια, ναι. Ήταν πολύ ζέστη. Πάρα πολύ, ναι. Ήταν ένας συνδυασμός παραγόντων. Ναι. Και βρέθηκα την άλλη μέρα το πρωί πάνω στο αυτό και έσκυψαν φίλοι. Και τα παιδιά από την Κρήτη αυτά τα εξαίρετα, ήταν μια άκρο συγκινητική.
Ο Άγιος Λευρέντιος είναι ένα ορεινό χωριό, με καλυτερή μια γη. Τον κουβαλούσαν στη Ράχη, αυτά τα παιδιά. Και να σας πω και το τελευταίο, ακόμα και στο θάνατό του μας δίδαξε. Είχαμε πάει, θυμάμαι, με το συσπουδαστή μου, τον Δημήτρη τον Χατζικοσταντίνου, και εκεί στον Άγιο Λαβρέντιο που έγινε και η κηδεία, η γυναίκα του, η κυρία Ρίτα Μετυλιτό, χωρίς να είναι βαρυπενθούσες όπως ήθιστε, μας καλοδέχτηκαν και μας προέτρεψαν να τραγουδήσουμε τραγούδια που άρεσαν του Γιάννη. Εγώ πρώτη φορά αυτό το συναντούσα στη ζωή μου. Και αρχίσαμε λοιπόν να τραγουδάμε τραγούδια που άρεσαν του Γιάννη. Και θυμάμαι που ήλθε ο παπάς να συνοδεύσει τη σωρό και του λέει η κυρία Ρίτα, η γυναίκα του, μια στιγμή να τελειώσουμε το τραγούδι. Και καθώς αρχίζει και πλησιάζουν οι παπάδες και έρχονται, ξαφνικά το τραγούδι που μέχρι τότε ήταν τραγούδια όμορφα, χαράς τραγούδια, γλεντιού τραγούδια, μετατρέπεται σε τραγούδι θρήνου, σε μυρολόγια. Μετά από 40 μέρες που έγινε το μνημόσυνο του, πάλι ήταν πάρα πολλοί κόσμος. Ήταν πάρα πολύ αγαπητός. Όλοι αυτοί οι άνθρωποι που είχαν έρθει, κυρίως οι μαθητές του, μιλάγανε για έναν άνθρωπο που είχε ανοίξει καινούριους δρόμους, καινούριους ορίζοντες. Είπα πιο πριν ότι είναι ίσως ο μοναδικός άρχοντας που έχω γνωρίσει. Νομίζω ότι αυτή την αρχοντιά, της ψυχής την αρχοντιά, το σκέψιο την αρχοντιά, το συναισθημάτων την αρχοντιά, αυτή την έδωσε στους μαθητές του. Το τελευταίο βράδυ, και αυτό εμένα είναι μία από τις αποδείξεις, γιατί έχουν συμβεί και άλλες, ότι υπάρχει κάτι πριν και μετά το θάνατο. Ένιωσε το θάνατό του, παρόλο που ήταν ευνίδια ένα καρδιακό επεισόδιο. Είχαμε να ειδωθούμε πολύ καιρό, ίσως 1-2 μήνες. Εγώ δούλευα σε ένα καλλιτεχνικό πρόγραμμα και είχα έρθει με τα δικά μου. Ξέρω πόσο, γύρω στα 30, είχα τη δική μου ζωή και είχα έρθει με ανυπομονησία βέβαια στο χωριό, αλλά κουβαλώντας όλο το φόρτο των προηγούμενων ημερών και εβδομάδων. Και ήθελε πάρα πολύ να μου μιλήσει, που εντάξει, σίγουρα θα ήθελε αφού είχε ένα καιρό να με δει, αλλά υπήρχε έτσι μία επιμονή ότι δεν θα το αφήσουμε για αύριο να συζητήσουμε. Τώρα είμαστε μόνοι μας, έχω να σε δω πολύ καιρό, θέλω να μου πεις. Και άρχισε μία συζήτηση, την οποία στην ουσία όχι άρχισε, την άρχισε μόνος του και ήταν ένας μονόλογος που έθετε ερωτήματα τα οποία φυσικά εγώ δεν μπορούσα να απαντήσω. Ερωτήματα όπως τι είναι η ζωή, τι αξίζει από τη ζωή, τι μένει από τη ζωή, ποιοι είναι οι πιο σημαντικοί άνθρωποι, τι μας συντροφεύει, ποια είναι η κατάληξη των πραγμάτων. Πράγματα που δεν μπορούν να απαντηθούν και που τελικά αν απαντιούνται είναι από εμάς τους ίδιους για τη δική μας τη ζωή. Και δεν μπορούσα φυσικά να του δώσω απαντήσεις. Υπήρχε έτσι μία μεγάλη ανάγκη για να συζητήσουμε αυτά τα θέματα και κράτησε η συνομιλία μέχρι πολύ αργά τη νύχτα, μέχρι το ξημέρωμα. Το επόμενο πρωί σηκώθηκε, ήρθε στο γραφείο εδώ, ετοιμάζε το παράξενο δώρο, που και αυτό είναι ένα ενδιαφέρον, εμείς μετά το σκεφτόμασταν, τι είναι αυτό το παράξενο δώρο, Είναι το παράξενο δώρο είναι η ζωή, το παράξενο δώρο είναι ο θάνατος, το παράξενο δώρο είναι το πώς συμβαίνει κάτι, είναι δηλαδή πολύ ενδιαφέρον ότι ετοίμαζε αυτό το θεατρικό. Ετοίμαζε κάποια εδώ σκηνοθέτη στο χωριό να το ανεβάσει με τα παιδάκια του χωριού. Ο πατέρας μου απλώς βοηθούσε λέγοντας την άποψή του στις πρόβες κλπ. Και κάθισε να γράψει, μάλλον να διορθώσει λίγο το κείμενο, λίγα λόγια για το έργο. Και έγραψε και τα τελευταία λογάκια για ένα παιδάκι, ένα κοριτσάκι μικρό που παραπονέθηκε ότι εγώ δεν έχω λόγια. Όλα τα κοριτσάκια είχαν λόγια και αυτό δεν είχε, ήταν ένα μικρό λουλουδάκι και της έγραψε κάποια λόγια. Μετά, δηλαδή, ουσιαστικά δεν τον είδα και το μεσημέρι που φάγαμε όλοι μαζί, αισθάνθηκε ότι έπρεπε να δει τον ηλεκτρολόγο για τα φώτα εκείνη την ώρα και όχι άλλη ώρα μες στο μεσημέρι. Επομένως, έφυγε. Άρα, ό,τι έμεινε από το τελευταίο διάστημα των 2 μηνών, της ζωής του, ήταν ότι εγώ απήχα, ήμουν αλλού, και έκανα αυτή όμως την τελευταία ουσιαστική συζήτηση μαζί του, που δεν την επεδίωξα εγώ, ήταν δικό του αίτημα. Και
αυτό με συντροφεύει. Δηλαδή, βέβαια είναι ενδιαφέρον, κοιτάξτε το λέω τώρα, η κάμερα είναι περίεργο μέσο, ξέρεις, εξομολογεί σε πράγματα, ότι μετά το θάνατό του δεν μπορώ να διαβάσω τα βιβλία του. Ενώ πάντα ήμουνα θα πέσει και το δάκρυ τώρα, ξέρεις. Ήμουνα πάντα η πρώτη που τα διάβαζε και σε σημείο πραγματικά πολλές φορές με εξανάγκαζε, ας πούμε, δηλαδή θέλω τη γνώμη σου, πρέπει να το διαβάσεις απόψε. Μα δίνω αύριο Πανελλήνιες. Αυτό είναι αληθινό περιστατικό. Όχι μόνο αυτό το κεφάλαιο. Βρε Γιάννη, το παιδί δίνει Πανελλήνιες αύριο. Εντάξει Ρίτα, επιτέλους, ένα κεφάλαιο είναι μόνο. Εντάξει, ευτυχώς έγραψα καλά. Επιτρέψτε μου την οικειότητα με όλους αυτούς τους ανθρώπους. Τον τελευταίο χρόνο τους ξανασυναντώ καθημερινά στη σκοτεινή αίθουσα του μοντάζ. Η λάμψη των ματιών τους, όταν μιλάνε για τον Ιωαννίδη, τον ΙΔ, τον Γιάννη, είναι τόσο έντονη που πολλές φορές δεν ακούω τι λένε. Απλά απολαμβάνω την αγάπη που αντανακλούν. ο κύριος Καβούρης και έπρεπε να την πάνε με το αυτοκίνητο. Αλλά δεν μπορούσε να πω γκαράκι επειδή δεν ήξερε να οδηγά. Και υπήρχε ένας άλλος που δούλευε, ήταν ταμείας και ήταν ο Καλαμάρης που το μισούσε επειδή ήταν δίπλα τα σπίτια τους. Ναι, και ένας φίλος του που το λέγανε Μπραντ. Ήταν αστερία. Και μετά είπε βάλε όπισθεν ο Καλαμάρης στο πασποκεράκι και αυτός έβαλε και έλεγε όπισθεν, όπισθεν μέχρι το πρωί, όπισθεν, όπισθεν φώναζε. Το κλώτσασε ο Καλαμάρης και πήγε πίσω. Πίσω? Ναι, στο τραγωνό κάβουρα. Τόσο δυνατός ήταν ο Καλαμάρης. Και μετά πήγαν την παράδοση, αλλά υπήρχε αέρας πολύς και έσπρωχνε τον πασφουγγαράκι και δεν μπορούσε να περπατήσει κανονικά, γιατί ήταν πολύ δυνατός. Και μετά τον έπιασε ο Καλαμάρης από τα πόδια, αλλά πηγαίνουν προς κοντά σε έναν νεμοστρόβιλο. Και πηγαίνουν και μετά τους έφτιασε και μετά σταμάτησε ο αέρας και χαθήκαν. Και είδε μια πέτρα και είπε νομίζω η πόλη είναι από εδώ. Εγώ νομίζω από εκεί το Καλαμάρι και περπατήσαμε πάρα πολύ, ώσπου είδε ένα βαράχο και είπε σωθήκαμε, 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 σωθήκαμε. Όχι, μετά ήταν αυτό. Σωθήκαμε, σωθήκαμε.